Γενικότερα η εμφάνιση παίζει ρόλο. Π.χ. εσύ τώρα τι φοράς. Βλέπω εδώ ρολικό. Ένα Rolex fully iced out. Και εντάξει, μια άλλη μέρα, ξέρω εγώ, άμα ήσουν με αυτούς, θα φόραγες πουκάμισα. Όχι, έτσι θα πήγαινα. Με το ντύσιμο είμαι γενικότερα τελείως ταρχή. Δεν με νοιάζει. Μπορεί να πάω σε μια συνάντηση και κυριολεκτικά να είμαι με τη φόρμα, με το σορτσάκι και ένα φανελάκι από το γυμναστήριο μόλις τελείωσα μέσα στον Ευρώτα. Σκέψου όταν πήγα να αγοράσω τη Lamborghini, πήγα στην αντιπροσωπεία ακριβώς μετά το γυμναστήριο για να μην χάσω την προπόνηση και έζεχνα από την προπόνηση σορτσάκι, βρώμικο παπούτσι και μπήκα μέσα στην αντιπροσωπεία και λέω θέλω να αγοράσω μάτι. Γιατί τώρα με βόλεψε να έρθω. Δεν θα κάτσω να πάω σπίτι, να αλλάξω, να ντυθώ, να χάσω χρόνο. Όταν είσαι με κόσμο, προφανώς μπορεί να σκάσει έτσι. Βρίσκει του φίλου που είναι millionaires. Αν είσαι σε κάποιο μέρο το οποίο έχει μια αλφα ετικέτα ντυσίματος, το να πα με το λάθος ντύσιμο σε κάνει να φαίνεσαι περίεργος γιατί δεν καταλαβαίνει τη συμπεριφορά της περίστασης. Δεν μπορεί να πα σε ένα γκαλάι σε μια εκδήλωση με αυτό το ντύσιμο. Αν πα για ένα καφέ ή φαγητό ή οτιδήποτε άλλο πιο χαλαρό, μπορεί να πα με το ντύσιμο θέλει, δεν έχει σημασία. Δεν χρειάζεται να φορέσει τα brands ή τα designers για να δειχτείς. Ίσα ίσα